Οι ξυλόσομπες μπορεί να είναι ένας υπέροχος και άνετος τρόπος για να ζεσταθεί το σπίτι σας. Μπορεί όμως να γίνουν πραγματικά ενοχλητικές. Αν δεν υπάρχει εξαιρετικός ελκυσμός στην καμινάδα, το άναμα της σόμπας είναι σχεδόν αδύνατο. Όταν τελικά το καταφέρετε, τότε ο χώρος μπορεί να γεμίσει από δυσάρεστο και επιβλαβή καπνό. Χωρίς εξαιρετικό ελκυσμό, το γυαλί της σόμπας θα μαυρίσει γρήγορα από την αιθάλη. Και το ξαναγέμισμα της σόμπας με ξύλα θα γεμίζει το σπίτι με καπνό ξανά. Τι χάλι! Μακάρι να υπήρχε ένας εύκολος και γρήγορος τρόπος να αυξήσει τον ελκυσμό στην καμινάδα. Και να εξοικονομήσετε χρήματα κάνοντας το μόνοι. Λοιπόν, τώρα υπάρχει. Σας παρουσιάζουμε το Draft Booster, τον πρώτο ανεμιστήρα καμινάδας κατασκευασμένο για την αγορά προϊόντων φτιάξ' το μόνος σου. Η εγκατάσταση δεν θα μπορούσε να είναι ευκολότερη και, δεδομένου ότι δεν χρειάζεστε έναν εξουσιοδοτημένο εγκαταστάτη, θα εξοικονομήσετε χρήματα κάνοντας τη δουλειά μόνοι σας. Με αυτό το απλό on-off τηλεχειριστήριο, θα έχετε εξαιρετικό ελκυσμό στην ξυλόσομπά σας σε λίγα λεπτά. Το Draft Booster είναι κατασκευασμένο για χτιστές και μεταλλικές καμινάδες. Έχει υψηλή ποιότητα κατασκευής και προσιτή τιμή. Και φυσικά πολύ χαμηλό λειτουργικό κόστος. Μπορείτε να βρείτε το Draft Booster σε καταστήματα με είδη για σόμπες και τζάκια, όπως και τεχνικά πολυκαταστήματα. Έτσι, αν αγαπάτε την ξυλόσομπα, αλλά μισείτε τον καπνό, την αιθάλη και την ταλαιπωρία, πάρτε το πρώτο πραγματικό DIY Plug and Play ανεμιστήρα καμινάδας στην αγορά. Draft Booster. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας www.draftbooster.gr για περισσότερες πληροφορίες και να πάρετε το δικό σας σήμερα.